Άλλη που δέχτηκε να έρθει στο στούντιο και να κουβεντιάσουμε για σας θέματα που αφορούν βέβαια την υγεία. Κύριε Στρούπο, ευχαριστώ που ήρθατε στην εκπομπή. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ και εγώ, κύριε Αδαμόπουλε, για την τιμή που μου κάνετε και ήθελα να σας συγχαρώ για την τόσο ωραία εκπομπή σας. Την παρακολουθώ αρκετά συχνά, αν και η δουλειά πολλές φορές δεν το επιτρέπει, και θα ήθελα να συνεχίσετε με τον ίδιο ρυθμό, γιατί ειλικρινά έχετε βοηθήσει πολύ τη Μεσσηνία, τουλάχιστον το μεσσηνιακό λαό, όσον αφορά τα θέματα της υγείας. Κυρίες και κύριοι, έχουμε πει κι άλλη φορά ότι τα πενέματα, όταν προέρχονται από ανθρώπους τους οποίους και ξέρουμε ότι μας εκτιμούν και εμείς τους εκτιμούμε, μας αρέσουν. Ευχαριστώ λοιπόν για τα καλά σας λόγια και ας πούμε για τους τηλεθεατές, κύριε Στρούπο, τι είναι η υγεία? Βεβαίως. Η υγεία, κύριε Αδαμόπουλε, είναι η κατάσταση μιας πλήρους πνευματικής, σωματικής, συναισθηματικής και κοινωνικής ευεξίας του ατόμου, και όχι μόνο η απουσία ασθενειών. Δηλαδή δεν είναι υποχρεωτικό να μην έχεις αρρώστια για να είσαι υγιής. Πρέπει να έχεις όλα αυτά που είπαμε. Να έχεις κοινωνική, πνευματική, σωματική και ψυχική ευεξία. Και όλα αυτά τα στοιχεία που απαρτίζουν την έννοια της υγείας, εμείς σαν άτομα, σαν μεμονωμένα άτομα ή και σαν σύνολο, πώς μπορούμε να τα προστατεύσουμε? Ναι, χαίρομαι, είναι πολύ ωραία ερώτηση αυτή, διότι συνήθως μιλάμε όλο για αρρώστιες. Μιλάμε για βροχίτιδες, μιλάμε για καρκίνους, μιλάμε για 1002 απεσιόδοξα πράγματα και δεν μιλάμε. Ας πρωτοτυπήσουμε λοιπόν σήμερα να μιλήσουμε για κάτι, να προλάβουμε όλες αυτές τις καταστάσεις και όχι να τις θεραπεύσουμε. Βέβαια, η πρόληψη, όπως ξέρετε, ιατρικός είναι αυτό που το προλαμβάνει καλύτερο του θεραπεύει, όπως έλεγε και ο Ασκληπιός. Έτσι δεν είναι? Το λέμε και εμείς στην εκπομπή μας, πρόληψη και ενημέρωση την έχουμε ονομάσει. Ωραιότατα. Γνωστό είναι ότι το τσιγάρο, η παχυσαρκία, η κακή διατροφή, η κακή συντήρηση, τα ξενύχτια, όλα αυτά είναι κάτι που επιβαρύνουν την υγεία. Βέβαια η ζωή μας σήμερα βομβαρδίζεται, η κοινωνία μας μάλλον βομβαρδίζεται από τόσα πολλά τοξικά προϊόντα, που σχεδόν είναι αδύνατο, και να θέλεις να προληφθείς, να προλάβεις την υγεία σου, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γι' αυτό ο αγώνας είναι πάρα πολύ μεγάλος. Αλλά πάνω σε αυτό το θέμα, αν δεν έχετε αντίρρηση, θα ήθελα να μην μιλούσαμε πλέον για μια αρρώστια, γιατί τις αρρώστιες θα τις διαβάσουμε στα βιβλία, τέλος πάντων θα τις ακούσουμε από τον γιατρό μας. Να πούμε κάτι άλλο, την πρόληψη, αυτή την πρόληψη, αλλά χωρίς να έχει σχέση με την ιατρική. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Στρούμπος με ξάφνιασε σήμερα που συναντηθήκαμε εδώ και όταν το ρώτησα για το τι θα πούμε για να βάλουμε το νερό στο αυλάκι, όπως λέμε, μου είπε άσε, το θέμα θα μιλήσουμε σήμερα για κάτι άλλο πέρα από τα παραδοσιακά. Τον έχουμε όμως κοντά μας και θέλει, και εμείς θα ακούσουμε, να μας μιλήσει για τους βιορυθμούς, λοιπόν, κύριε Στρούμπο. Ακριβώς. Θα μιλήσουμε για τους βιορυθμούς και θα αναρωτηθείτε και θα πείτε τι είναι βιορυθμοί. Τι λέγονται μάλλον βιορυθμοί? Βιορυθμοί, το λέει και η λέξη, είναι βίου ρυθμοί. Οι ρυθμοί, οι κύκλοι του βίου, της ζωής. Από την ημέρα που γεννιόμαστε, κύριε Αδαμόπουλε, τα κύτταρά μας, τα σωματικά κύτταρα, δέχονται συνεχείς βομβαρδισμούς, συνεχείς πιέσεις από περιοδικούς ρυθμούς του περιβάλλοντος. Όλα στη φύση, όλα στο σύμπαν έχουν μια περιοδικότητα, μια αριθμικότητα, ένα κύκλο. Αυτή λοιπόν η περιοδικότητα έχει επιδράσει τον οργανισμό μας, τα κύτταρά μας, σε τέτοιο βαθμό που έχουμε προσαρμοστεί τόσο πολύ καλά με αυτό και ζούμε με αυτούς και δεν τους καταλαβαίνουμε, αλλά επηρεαζόμαστε πάρα πολύ. Και για να γίνω σαφής, βοηθήστε μας λίγο, διότι οι έννοιες και σε εμάς τους γιατρούς είναι λίγο έτσι πρωτότυπες. Θα προσπαθήσω να δώσω τα πιο απλά στοιχεία που μπορώ, διότι είναι ένα κεφάλαιο τρομερό. Έχω ασχοληθεί πάρα πολλά χρόνια με αυτό και μου μένουν πάρα πολλά κενά. Δεν θα ήταν δυνατόν ποτέ να πούμε με λίγα λόγια τι είναι βιορυθμοί. Αλλά μια ιδέα και με πολλά παραδείγματα θα μπορέσω ίσως να γίνω σαφής. Ας πάρουμε την περιοδικότητα της ημέρας. Τι έχουμε? Πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, βράδυ, νύχτα. Αυτό γίνεται επαόριστα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, νύχτα, πρωί, μεσημέρι. Αυτός είναι ένας κύκλος της ζωής. Άνοιξη, καλοκαίρι, φθινόπωρο, χειμώνας και ούτω καθεξής. Αυτό δεν τελειώνει ποτέ. Η καρδιά μας χτυπά.
Κάνει συστολή, κάνει διαστολή, κάνει συστολή, κάνει διαστολή. Είναι μια περιοδικότητα, μια μόνιμη περιοδικότητα, η οποία αρχίζει από τη στιγμή που γεννιόμαστε και τελειώνει όταν πεθαίνουμε. Η αναπνοή μας, το ίδιο. Μέσα λοιπόν σε όλους αυτούς τους ρυθμούς, 3 κύκλοι, οι ερευνητές έχουν βρει 3 κύκλους, 3 ρυθμούς, ας τους πούμε καλύτερα, τους οποίους ονομάζουμε βιορυθμούς, διότι έχουν απόλυτο σχέση με την προσωπικότητά μας και μας επηρεάζουν πάρα πολύ στην καθημερινή μας ζωή. Και αυτοί οι 3 βιορυθμοί, να τους αναφέρουμε, είναι ο φυσικός, που έχει επίδραση στη σωματική μας ικανότητα, ο συναισθηματικός και ο πνευματικός. Κάθε ένας έχει καταγραφεί, αφού λέμε ότι είναι μια περιοδικότητα, πρέπει να έχει μια άνοδο και μια κάθοδο, όπως μαθηματικά γνωρίζουμε. Αυτή λοιπόν η άνοδος και η κάθοδος του φυσικού κύκλου είναι 23 μέρες. Ξέρουμε δηλαδή ότι στις 23 μέρες ο οργανισμός μας, η φυσική μας ικανότητα θα είναι η αυξημένη κατά τη διάρκεια των 23 ημερών, θα είναι πεσμένη, θα ξαναφτάσει πάλι στο αρχικό της σημείο και ούτω καθεξής. Συγγνώμη κύριε Στρούμπο, εδώ να διακόψω λίγο. 23 μέρες από πότε? Από την ημέρα της γεννήσεώς μας. Κάθε λοιπόν 23 μέρες από την ημέρα της γεννήσεώς μας, κάθε 23 μέρες είναι ο κύκλος, συμπληρώνεται ο κύκλος, ο ρυθμός του φυσικού μας ρυθμού, του φυσικού βιορυθμού μας. Αυτό εννοείται ότι πηγαίνει συνέχεια, γίνεται αυτή η εναλλακτική κατάσταση μέχρι την ημέρα που θα πεθάνουμε. Έτσι, ανά πάσα στιγμή, κύριε Αδαμόπουλε, αν γνωρίζουμε την ημερομηνία γεννήσεως με ειδικούς πίνακες που έχουμε, μπορούμε να βρούμε σε ποια σημεία ο οργανισμός μας είναι ευξημένης αντοχής, μιλάμε πάντοτε για τη φυσική ικανότητά μας, και πότε είναι αρνητική, χαμηλής εμβελίας. Θα ήθελα να σας έδειχνα ένα σχήμα όμως, αν είναι δυνατόν, για να γίνει κατανοητό. Έτσι. Λοιπόν, εάν ας πούμε ότι αυτή είναι μια γραμμή ουδέτερη γραμμή, και αυτό το σημείο εδώ το 0 είναι η μέρα της γεννήσεώς μας. Ο φυσικός μας κύκλος είναι αυτός. Ανεβαίνει η φυσική μας ικανότητα, πέφτει, έρχεται αρνητικά και ξανατέμνει την γραμμή αυτή της ζωής στις 23 ημέρες. Δεν ξέρω αν βλέπετε. Ναι. Λοιπόν, 23 μέρες. Οι τηλεθεατές καλύτερα να βλέπουν. Αυτό λοιπόν γίνεται συνεχώς. Ό,τι είναι πάνω από αυτή τη γραμμή ονομάζεται θετική ή θετικό σημείο. Και ό,τι είναι κάτω από αυτή τη γραμμή είναι αρνητικό σημείο. Τι σημασία έχει τώρα αυτό στη ζωή μας, έτσι, στη σωματική μας ακεραιότητα. Το άτομο που βρίσκεται φυσιολογικά σε αυτή τη θετική περίοδο της ζωής, ας πάρουμε έναν αθλητή, γιατί μόνο με παραδείγματα θα γίνει κατανοητό. Ο αθλητής λοιπόν που βρίσκεται εδώ έχει μια καλή απόδοση. Θα δείτε ότι ένας κατοστάρης θα κάνει το ρεκόρ του. Ένας κολυμβητής θα κάνει και αυτός το ρεκόρ του. Θα έχει καλή απόδοση. Πόσες φορές, κύριε Αδαμόπουλε, δεν έχετε σηκωθεί το πρωί εσείς να πάτε στη δουλειά σας και τι έχει συμβεί? Έχετε αισθανθεί μια κόπωση. Χωρίς κανένα λόγο. Έχετε κοιμηθεί καλά, έχετε ξεκουραστεί και την άλλη μέρα το πρωί δεν μπορείτε να πάρετε τα πόδια σας. Ενώ πρώτα ανεβαίνατε μια σκάλα εύκολα, ενώ περπατούσατε στην αγορά, πηγαίνατε και ξαναγυρίζατε, εκείνη την ημέρα είσαστε χάλια. Λέτε σήμερα είμαι κομμένος, δεν μπορώ. Ενώ δεν είστε άρρωστος. Σε 2 μέρες είστε καλά. Τη σκάλα που δεν μπορούσατε να ανεβείτε πριν από 2 μέρες, την πηγαίνετε σαν παιδάκι. Και ούτω καθεξής. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει σε σχέση με τους βιορυθμούς μας? Σημαίνει ότι ο βιορυθμός εκείνη τη στιγμή του συγκεκριμένου ατόμου, όταν έχει απόδοση, είναι πάνω από τη γραμμή, είναι θετικός, όταν δεν έχει την απόδοση είναι κάτω και είναι αρνητικός. Κύριε Στρούμπο, εδώ να ρωτήσω ίσως αφελώς, διότι έτσι μου έρχεται η ερώτηση τώρα, είναι αυτό που λένε οι αθλητές, ότι δεν ήμουν στη μέρα μου? Ακριβώς. Ή οι ομάδες τώρα που ζήσαμε. Στον αθλητισμό, από όλα τα συγγράμματα που έχω διαβάσει σχετικά με τους βιορυθμούς, σαν πρώτο παράδειγμα θέτουν πάντοτε τους αθλητές, γιατί ίσως εκεί η φυσική ικανότητα είναι εμφανής. Εκεί βλέπουμε το ποδοσφαιριστή να αποδίδει, στη τηλεόραση βλέπουμε το κατοστάρι να τρέχει ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό λοιπόν στους αθλητές έχει πολύ μεγάλη σημασία. Γι' αυτό βλέπετε έναν
αθλητή, τη μια μέρα κάνει τα πάντα, είναι ο καλύτερος ποδοσφαιριστής και την άλλη μέρα δεν μπορεί να πάρει τα πόδια του. Λέμε ότι είναι πτώμα. Ναι. Εάν λοιπόν αναλύσετε τους βιορυθμούς του και κυρίως αν αναλύσετε το φυσικό βιορυθμό, γιατί όπως είπαμε υπάρχουν τρεις, θα δούμε ότι το 90% των αθλητών που δεν έχουν καλή απόδοση βρίσκονται στην αρνητική γραμμή, βρίσκονται κάτω δηλαδή από το 0. Αυτό όμως, κύριε Αδαμόπουλε, δεν σημαίνει μόνο για το σωματικό ή φυσικό κύκλο, συμβαίνει και για τους τρεις άλλους κύκλους. Μόνο που διαφέρουμε, και εδώ είναι το πονηρό της υποθέσεως, διαφέρουν στο χρόνο. Ο συναισθηματικός κύκλος έχει 28 ημέρες. Δηλαδή και αυτός ξεκινά, αυτός είναι ο συναισθηματικός κύκλος, και αυτός ξεκινά από το 0, και αυτός ανεβαίνει επάνω, είναι ο θετικός, παίρνει τη θετική καμπή, τέμνει την ευθεία, την ουδέτερη ζώνη και πάει στην αρνητική. Ερμηνεύοντας το ανάλογα όπως και προηγουμένως με το φυσικό, θα δούμε ότι αφού ασχολείται με το συναισθηματικό πεδίο μας, όσα άτομα βρίσκονται επάνω σε αυτή τη γραμμή, είναι θετικός ο κύκλος τους ή ο ρυθμός τους, αυτά τα άτομα είναι εύχαροι, ευχαριστημένα, χαίρονται, έχουν μεγάλη ευεξία, έχουν διάβια πνεύματος, έχουν χιούμορ. Εδώ αρχίζει και κάμπτεται η συναισθηματική τους κατάσταση και πέφτουμε στον αρνητισμό, που εκείνη τη στιγμή έρχεται ο άλλος τους και σου λέει, ή οποιοδήποτε άλλος σου λέει, σήμερα δεν έχω τα κέφια μου. Είναι το χαρακτηριστικό. Μεταφέρεται το στις λαϊκές εκφράσεις. Δεν έχω τα κέφια μου σήμερα, δεν μου πάει, δεν έχω όρεξη, θέλω να πάω να κοιμηθώ. Είδα ένα έργο, γέλαγαν όλοι, εγώ δεν γέλαγα καθόλου. Δεν είχα όρεξη να πάω να χορέψω. Ενώ φυσικά, σωματικά μπορεί να είμαι καλός, αλλά δεν έχω τη διάθεση, την ψυχική διάθεση. Αυτά εδώ τα άτομα είναι δυνατόν να είναι αποεκνευρισμένα, τσαντισμένα με τη κοινή ονομασία, μέχρι και καταθλιπτικά. Ναι. Εδώ όμως δεν αγγίζουμε ένα θέμα της ψυχιατρικής, δηλαδή αυτά τα άτομα που συμπεριφέρονται έτσι δεν είναι ψυχίατρος, βέβαια μπορεί να κάνω καμιά γκάφα. Περνάμε δηλαδή σε άτομα τα οποία έχουν μια μελαγχολία αυτή την περίοδο. Βεβαίως. Λοιπόν, υπάρχει εξήγηση και γι' αυτό. Βέβαια δεν θα μπλέξουμε με την ψυχιατρική, διότι μπορεί να υπάρχει μια αρρώστια, η μελαγχολία μπορεί να είναι σαν νόσος. Ο κάθε βιορυθμός δεν θα μας δώσει νόσο, είναι μια δυνητική εικόνα, μια δυνητική στατιστική, μια δυνητική εμφάνιση της ζωής μας που σου προσδιορίζει ορισμένες ημέρες ευαισθησίας. Δεν είναι υποχρεωτικό το άτομο που είναι μελαγχολικό όταν είναι στην αρνητική να είναι και άρρωστο. Απλούστατα περνάει μια φάση μελαγχολίας χωρίς να είναι νοσηρό, χωρίς να έχει αρρώστια. Το ίδιο σημαίνει και στο φυσικό. Και μάλιστα μια και μου το αναφέρατε, θα σας πω τι σχέση έχει με την ψυχιατρική. Είναι πολύ ωραίο που μου ήρθε στο μυαλό τώρα. Ένας από τους εφεδρετάς, μάλλον από τους πατέρες των βιορυθμών ήταν ένας Γερμανός οτολινεργολόγος, ο Φλις, ο οποίος βρήκε τους δύο ρυθμούς αυτούς με μελέτες που έκανε και ήταν φίλος του Φρόιντ. Και μια αναφέρατε για την ψυχιατρική, ο Φρόιντ, ο γνωστός μας Φρόιντ πλέον, είχε τέτοια εμπιστοσύνη στο Φλις, είχε τόσο πολύ πιστέψει τους βιορυθμούς που είχε ανακαλύψει ο φίλος του Φλις, που τους είχε υιοθετήσει και οτιδήποτε δύσκολο του παρουσιαζόταν, συμβουλευόταν την γνώμη του Φλις. Αυτό δηλαδή του, ας πούμε, πατέρα των βιορυθμών. Κύριε Στρούμπο, εδώ λίγο να ρωτήσω, από πότε δηλαδή, πόσους αιώνες ασχολούνται οι ειδικοί γύρω από αυτά ή οι ερευνητές, όπως λέτε, με τους βιορυθμούς? Είναι κάποιος αιώνας? Βάλτε μας λίγο έτσι στο χρονικό όριο. Να σας πω, και μάλιστα αυτό είναι ευκαιρία να αναφέρουμε και την ιστορία λίγο των βιορυθμών. Βασικά σαν Έλληνας πρέπει να είμαστε περήφανοι, γιατί θα βάλουμε τον Ιπποκράτη πάλι στη μέση. Ο Ιπποκράτης είχε πει κάποτε, μάλλον έλεγε, ότι υπάρχουν καλές και κακές ημέρες στον άνθρωπο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει, δεν το έχει διευκρινίσει ο Ιπποκράτης, απλώς έλεγε καλές και κακές ημέρες, που σημαίνει καλές, κακές, καλές, κακές, καλές, κακές. Σημαίνει περιοδικότητα. Εκεί πιστεύουμε λοιπόν ότι ο Ιπποκράτης είχε συλλάβει το πνεύμα των βιορυθμών, το πνεύμα της περιοδικότητας. Αλλά οι βιορυθμοί άρχισαν να γίνονται επιστήμη και να καλλιεργούνται στα τέλη του περασμένου αιώνος,
και οι πατέρες τους ήταν δύο. Ήταν ο Φλής που ανέφερα και κάποιος Σομπότα, Βιενέζος δόκτωρ, ο οποίος έκανε πολλές παρατηρήσεις σε όλους τους ασθενείς τους, κατέγραφε πόσοι είναι κουρασμένοι την τάδε μέρα, πόσοι δεν είναι, πόσοι έχουν διάβια πνεύματος, πόσοι δεν έχουν, πόσοι είναι ψυχικά ευχάριστοι ή όχι. Τα κατέγραφε, έκανε στατιστικές και κατέληξε σε αυτούς τους δύο κύκλους, το φυσικό τον οποίον βρήκε ότι είναι 23 ημέρες και τον συναισθηματικό που είναι 28 ημέρες. Αξιόλογο είναι ότι την ίδια εποχή, χωρίς ο Σομπότα να γνωρίζει το Φλής, κάνανε και δύο έρευνες, κάνανε και δύο τις παρατηρήσεις τους χωρίς να γνωρίζονται και την ίδια εποχή και οι δύο κατέληξαν με πολλά πειράματα στις 23 και στις 28 ημέρες. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Κυρίες και κύριοι, συζητάμε με τον Βασίλη τον Στρούμπο, το γνωστό παθολόγο στην πόλη μας. Μας έδωσε τον ορισμό της υγείας. Μέσα σε αυτόν τον ορισμό μας ανέφερε, και έτσι είναι, ότι η υγεία είναι η κατάσταση της πλήρους σωματικής, πνευματικής και ψυχικής και κοινωνικής ευεξίας του ατόμου, και ο κύριος Στρούμπος έχει καταπιαστεί με ένα πρωτότυπο και για την εκπομπή αλλά γενικά θέμα για τους βιορυθμούς, οι οποίοι κατά την άποψή του επηρεάζουν όλες αυτές τις σφαίρες της υγείας μας. Κύριε Στρούμπο, είπατε ότι στον Ιπποκράτη αποδίδουμε έτσι λιγάκι στο βάθος των αιώνων και την ιστορία των βιορυθμών. Για πολλά πράγματα είμαστε περήφανοι στην Ελλάδα. Ίσως δεν έχουμε μάθει ακόμη να τα εκτιμούμε και να τα σεβόμαστε όπως τα σέβονται οι ξένοι. Σε αυτό όμως που είπατε για τον Ιπποκράτη, κάπου μήπως έχει σχέση και με τους σεληνιακούς κύκλους, δηλαδή οι Σελήνοι είχαν αποδώσει κάποτε ότι κάποιο ρόλο μπορεί να παίζει. Τα έχουμε ακουστά αυτά ή τα έχουμε διαβάσει? Αυτό. Μπορείτε εσείς τα συνδέετε καθόλου αυτά τα θέματα? Κύριε Αδαμόπουλε, με εκπλήσετε που παρόλο ότι δεν γνωρίζετε το θέμα, κάνετε μια πολύ ωραία ερώτηση. Θα επανέλθω πάλι στο συναισθηματικό κύκλο. Ο συναισθηματικός κύκλος, όπως σας είπα, είναι 28 ημέρες και έχει σχέση με τη ψυχική ευμάρεια του ατόμου. 28 ημέρες είναι και ο σεληνιακός κύκλος των αστρονόμων και ο συναισθηματικός κύκλος των βιορυθμών. Με τους αστρονόμους είναι το μόνο συνδετικό, το μόνο κλειδί συνδέσεως. Χωρίς βέβαια να ασχολείται ο βιορυθμός με αστρονομία. Ταυτοχρόνως, ένα πολύ καλό παράδειγμα, η γυναίκα έχει 28 μέρες κύκλο. Ο κύκλος της γυναίκας ιατρικός είναι 28 ημέρες, ο εμεινοσιακός κύκλος. Βέβαια υπάρχουν και γυναίκες με περισσότερο και με λιγότερο. Μιλάμε σαν γιατροί, η πλειοψηφία. Οι 28 μέρες λοιπόν συμβαδίζουν με το συναισθηματικό κύκλο. Γι' αυτό και η γυναίκα κατά τη διάρκεια της περίοδος της είναι συναισθηματικά φορτισμένη. Είναι ευέξαπτη, είναι ανήσυχη, είναι τέλος πάντων νευριασμένη. Έχει σχέση με το βιορυθμό της. Ναι, γιατί όμως να μην έχει σχέση με τις ορμόνες που εμείς ξέρουμε, και εσείς και εμείς και οι γυναικολόγοι καλύτερα, ότι οι ορμόνες είναι εκείνες οι οποίες επηρεάζουν και αυτό. Σίγουρα είναι οι ορμόνες, αλλά θέλουμε να πιστεύουμε ότι οι βιορυθμοί επιδρούν και στις ορμόνες. Με ποια έννοια? Ότι συμβαδίζουν κατά τη διάρκεια των 28 ημερών. Οι ορμόνες μπορεί να αυξάνονται κατά τη διάρκεια της θετικής υπάρξεως της γυναίκας συναισθηματικά και μειώνονται ή ελαττώνονται ή πολλαπλασιάζονται κατά τη διάρκεια της αρνητικής φάσεως, όπως λέμε. Γι' αυτό λοιπόν θέλουμε να πιστεύουμε, μάλλον πιστεύουν όσοι ασχολούνται με τους βιορυθμούς, ότι η γυναίκα είναι συναισθηματικά φορτισμένη κατά τη διάρκεια της περίοδου. Και είναι σημαντικό αυτό, είναι κάτι, λέει κάτι. Αλλά για να κλείσουμε για τους βιορυθμούς και μετά να το συζητήσουμε πιο εκτενέστερα, θα ήθελα να σας παρουσιάσω και το τρίτο. Το πνευματικό. Και το πνευματικό. Είπαμε, ο πρώτος έχει 23 μέρες και επιμένω σε αυτό γιατί έχει σημασία, θα δούμε αργότερα γιατί. Ο δεύτερος έχει 28 ημέρες κύκλου και ο τρίτος έχει 33 ημέρες. Ξεκινάει και αυτός από την ημέρα της γεννήσεως, ανεβαίνει και στις 33 ημέρες τέμνει πάλι την γραμμή αυτή. Που σημαίνει ότι αφού αυτοί οι τρεις κύκλοι ξεκινούν και οι τρεις από την ίδια ημερομηνία της ζωής μας και επειδή ο ένας κρατάει 23, ο άλλος κρατάει 28 και ο άλλος κρατάει 33 μέρες, τα ανοίγματά τους είναι διαφορετικά.
Ξεκινώντας λοιπόν αυτοί οι 3 κύκλοι από την ίδια μέρα, κάποια στιγμή αρχίζουν και αραιώνονται και τέμνουν την ευθεία γραμμή σε διαφορετικές ημέρες. Αυτός που είναι μικρότερος θα τη τέμνει στις 23, ο άλλος στις 28, ο άλλος στις 33. Και αυτά πάνε λέγοντας όλη μας τη ζωή. Τι θα γίνει όμως τώρα αν κάποτε αυτοί οι κύκλοι ενωθούν? Και έτσι είναι, και είναι πολύ σπουδαίο αυτό. Θα σας δείξω ένα διάγραμμα πώς είναι σε 2 κύκλους, στο φυσικό και στο πνευματικό. Ο ένας κύκλος λοιπόν αρχίζει και αυτός και οι 2 ξεκινάνε μαζί, επειδή είναι μικρότερος κάνει αυτή τη τομή του και ο άλλος κάνει πάλι τα ίδια. Αλλού τέμνει τη γραμμή ο ένας, αλλού τέμνει ο άλλος. Το έχω βάλει με κόκκινο και με πράσινο για να είναι πιο κατανοητό. Αυτή η στιγμή που ο κύκλος αυτός τέμνει την γραμμή αυτή λέγεται κριτική ημέρα. Εδώ είναι η πιο δύσκολη ημέρα του ατόμου όσον αφορά το συγκεκριμένο κύκλο, το φυσικό κύκλο. Το ίδιο κάνει και ο άλλος, αλλά τη τέμνει κάπου αλλού. Μέσα στο χρόνο και προχωρώντας στη ζωή, κάποτε αυτοί οι 2 κύκλοι, όπως εδώ, θα ενωθούν, μάλλον θα κάνουν τομή και κάποτε θα συναντηθούν κοντά και οι 2 μαζί στην ευθεία. Όταν συναντηθούν λοιπόν σε αυτή, έχουμε τη διπλή κριτική ή τη διπλή κρίσιμη μέρα. Και έχει παρατηρηθεί, κύριε Αδαμόπουλε, και εδώ θα πούμε τώρα για την πρόληψη της υγείας, και αυτή είναι η σημασία της ιατρικής, για την ιατρική η βιορυθμή. Σε αυτή την κριτική ημέρα ή την κρίσιμη ημέρα αυξάνονται πολύ τα ατυχήματα. Θα πούμε πάρα πολλά παραδείγματα που έχουμε πολλά ατυχήματα κατά τη διάρκεια της διπλής κριτικής ημέρας. Και κάθε κύκλος, αφού κρατάει 33 αυτές τις μέρες που είπαμε, κατά τη διάρκεια ενός μήνα θα έχουμε 4 έως 6 φορές που οι κύκλοι αυτοί και οι 3 μαζί θα έχουν τομή, θα πάνε από το θετικό στο αρνητικό, θα φτάσουν δηλαδή στο κρίσιμο σημείο, που σημαίνει 4 με 6 σημαίνει το 20% του μήνα ίσον 20% της ζωής μας, που ερμηνεύοντας το μαθηματικά λέμε ότι 20% των ημερών, 20% της ζωής μας είναι κρίσιμες, κριτικές ημέρες που μπορεί κανένας να έχει υψημένους κινδύνους. Τι κινδύνους? Αν θέλετε θα το αναλύσουμε. Είναι πολύ σπουδαίο αυτό και πολύ ενδιαφέρον. Κυρίες και κύριοι, με τον κύριο Στρούμπο είμαστε, το παθολόγο της πόλης μας, τον κύριο Βασίλειο Στρούμπο. Συζητάμε γύρω από την υγεία του ανθρώπου και ο κύριος Στρούμπος έχει καταπιαστεί με ένα θέμα άγνωστο, πιστεύω, στην παραδοσιακή ιατρική, για τους βιορυθμούς, και προσπαθεί λίγο να μας βάλει σε αυτές τις έννοιες και τον παρακολουθούμε έτσι με ενδιαφέρον, διότι λιγάκι ξαφνιαζόμαστε, πιστεύω, και εσείς και εμείς. Λοιπόν, αυτό βέβαια, κύριε Αδαμόπουλε, συμβαίνει στους 2 όπως είπαμε. Συμβαίνει όμως και στους 3. Σας έχω κάνει ένα διάγραμμα. Βέβαια δεν είμαι τόσο καλός ζωγράφος. Τα διαγράμματα είναι πολύ πετυχημένα. Αυτά τα διαγράμματα τα έχει κάνει η κόρη μου, η Αναμπέλα. Εγώ ποτέ δεν μπορούσα. Προσπάθησα 2-3 φορές και τα έκανα θάλασσα. Λοιπόν, ξεκινάμε πάλι από την ημέρα της γεννήσεώς μας. Ο κάθε κύκλος, κάθε ρημός παίρνει τη δική του πορεία και συνεχίζει επαόριστον. Με μαθηματική ακρίβεια, κάποτε αυτοί οι κύκλοι θα συναντηθούν και οι 3 μαζί. Επειδή οι κύκλοι με την έννοια των στρογγυλών δεν συναντώνται ποτέ, ας το πούμε ρυθμούς, περιοδικότητες. Αυτοί οι ρυθμοί λοιπόν θα συναντηθούν. Και έχει, κύριε Αδαμόπουλε, παρατηρηθεί ότι 21.000 ημέρες, 21.252 ημέρες από τη γεννήσεώς μας, αυτοί οι κύκλοι ενώνονται. Σε όλους τους ανθρώπους. Σε όλους τους ανθρώπους. Δηλαδή 58 χρονών και 2 του έτους. 58 χρόνια, 66 ή 67 ημέρες, ο άνθρωπος, κάθε άνθρωπος έχει και τους 3 κύκλους και τα 3 διαγράμματα ενωμένα, και έχουμε τη λεγόμενη κριτική ημέρα, η τριπλή κριτική ημέρα, η οποία είναι η μοναδική στη ζωή, και εκεί είναι εκτεθειμένος σε εκατοντάδων κινδύνων. Να σας πω μερικές στατιστικές σχετικά με αυτά που λέω.
να σας διαβάσω μερικές εργασίες που έχουν γίνει σχετικά με αυτές τα ατυχήματα. Στο Βερολίνο, στο Humboldt University, έκαναν έρευνα σε πάρα πολύ μεγάλο αριθμό σχετικά με τα γεωργικά ατυχήματα. Έλεγξαν όλους τους βιορυθμούς των αγροτών και βρέθηκαν ότι τα γεωργικά ατυχήματα έγιναν 2,2% σε κανονικές ημέρες, σε ημέρες δηλαδή που δεν έχουν σχέση με τις κριτικές μέρες του βιορυθμού μας. 26,6 ατυχήματα της 100, 26,6 έγιναν όταν υπήρχε η φυσική καμπή του ατόμου, όταν υπήρχε δηλαδή η μονή κριτική ημέρα, 26,6. Προσέξτε τώρα, 46,5% των ατυχημάτων όταν υπήρξε η διπλή κριτική ημέρα, όταν δύο βιορυθμοί συναντήθησαν. Δηλαδή 46%, σχεδόν 50% των ατυχημάτων έγιναν σε μία μόνο μέρα, στη διπλή κριτική ημέρα. Και 24,75% των ατυχημάτων έγιναν στη τριπλή μέρα, η οποία τριπλή μέρα σημειωτέρο είναι μία φορά στη ζωή μας. Σκέφτεστε, κύριε Αδαμόπουλε, τι σημαίνει αυτό? Το σκέφτομαι. Είναι τρομερό. Είναι τρομερό ότι σε μία μόνο μέρα της ζωής μας είχαμε 24,7% των ατυχημάτων. Είχανε μάλλον οι γεωργοί. Το 46,5% ήταν όταν η διπλή κριτική γραμμή ενώνονται. Ναι. Και αυτό επίσημα από το Humboldt University. Να το ξεκαθαρίσουμε λιγάκι για τους τηλεθεατές οι οποίοι ξαφνιασμένοι τα ακούν ενδεχομένως αυτά. Δεν έπεσε, κυρίες και κύριοι, κάποια επιδημία μια συγκεκριμένη μέρα, αλλά ο κύριος Τρούπος θέλει να μας πει ότι την ημέρα του κάθε ατόμου κατά τον κύκλο του, μπράβο, η οποία μπορεί να ήταν μια διαφορετική μέρα από τον κύκλο ενός άλλου ατόμου, απλώς οι ερευνητές τα μαζέψαν όλα αυτά και τα νούμερα αυτά είναι στατιστικά πια βγαλμένα. Όμως το ερώτημα που μου έρχεται, κύριε Στρούπο, είναι γιατί μας λέτε ότι γίνανε τόσα ατυχήματα? Υπάρχουν στατιστικά που να μας λένε ότι τη συγκεκριμένη μέρα γίνανε και πολλά καλά πράγματα στον καθέναν, ξέρω εγώ, στη ζωή του καθενός τη συγκεκριμένη μέρα? Δηλαδή υπάρχουν αντίστοιχα στατιστικά νούμερα που να μας δίνουν το θετικό για το κάθε άτομο? Βεβαίως υπάρχουν και θα σας τα πω αργότερα αυτά τα στατιστικά. Αλλά γιατί αυτή τη στιγμή μας ενδιαφέρει η πρόληψη. Ναι. Και καλό είναι να προλάβουμε τα ατυχήματα. Σίγουρα κανένας δεν θα κάνει στατιστικές πόσες φορές ο Φασούλας, ας πούμε, έβαλε συγκεκριμένη μέρα που έπεσαν οι κύκλοι του. Ακριβώς. Ναι. Έκανε κάτι καλό. Αλλά όλοι θα εκνευριστούν την ημέρα που ο Φασούλας δεν έβαλε το καλάθι τελειώνοντας το κύπελο της Ευρώπης και για μια κουταμάρα του χάθηκε ένα κύπελο. Ολυμπιακός Όχι, δεν είμαι Ολυμπιακός. Πάμε. Λοιπόν, επανερχόμενος πάλι στη στατιστική σχετικά με τα ατυχήματα ενός καθηγητού Swing που έγινε στη Ζηρίχη. Μελέτησε 700 ατυχήματα. Τυχαία βρήκε 700 ατυχήματα από το αστυνομικό τμήμα της Βιέννης, της Ζηρίχης, στην περιφέρεια αυτή. Ανέλυσε, πήρε τις ημερομηνίες των γεννήσεως των ατόμων που ενεπλάκησαν με τα ατυχήματα και ανέλυσε τους βιορυθμούς. Τι βρήκε? Ότι από τα 700 ατυχήματα, τα 322 ήταν ατυχήματα που υπήρχαν μονές κριτικές ημέρες, ήταν δηλαδή η φυσική πτώση του ατόμου. 322. 74 ατυχήματα όταν υπήρχαν διπλές κριτικές ημέρες, όταν δύο βιορυθμοί ενώνονται. Και 5 ατυχήματα σε άτομα 58,65 μέρες, 58 ετών και 66 ή 67 ημέρες, που ήταν στη τριπλή περίοδο. Και 299 άσχετα άλλες ημέρες, που βγαίνει ότι αφού οι κρίσιμες ημέρες βάσει των βιορυθμών της ζωής μας είναι 20% και 80% είναι οι καλές μας μέρες, στις 20% του χρόνου είχαμε 60% των ατυχημάτων. Και στις άλλες 80 ημέρες, 80%, είχαμε μόνο 40%. Είναι ανάλογο, αντίστροφο. Ενώ θα περίμενε κανένας σε 80% των ημερών μας να έχουμε περισσότερα ατυχήματα και σε 20% των ημερών μας να έχουμε λιγότερα ατυχήματα. Αυτό είναι το αντίθετο. Έγινε βάση των βιορυθμών. Λοιπόν, αυτά είναι δύο πολύ σαφή παραδείγματα και βάσει αυτών έχουν, να σας έλεγα ότι στην Αμερική τα μεγάλα εργοστάσια, οι μεγάλες ιδιωτικές επιχειρήσεις έχουν δώσει πολύ μεγάλη σημασία στους βιορυθμούς και για να ελέγξουν ή να κοντρολάρουν κάπως τα ατυχήματα
επανερχόμαστε σε αυτό που λέγαμε για την πρόληψη υγείας και τέτοια, έχουν καταγράψει τους βιορυθμούς όλων των εργαζομένων και κυρίως των εργαζομένων που βρίσκονται σε κάποιο κίνδυνο, σε άτομα που ανεβαίνουν, ας πούμε, σε σκαλωσιές, σε άτομα που βάφουν σε σκαλωσιές, σε αυτούς που καθαρίζουν τα τζάμια των πολυκατοικιών, σε άτομα που χρησιμοποιούν εργαλεία, τροχούς, μηχανήματα. Και τι κάνουν αυτοί? Τι κάνουνε? Αν δουν λοιπόν ένας ο οποίος χειρίζεται το αλυσοπρίωνο και δουν ότι ο βιορυθμός του σε μια συγκεκριμένη μέρα είναι πεσμένος και είναι ευξημένος να πέσει σε ατύχημα, δεν του δίνουν το αλυσοπρίωνο. Τον βάζουν να βιδώνει μια βίδα και βάζουν κάποιον άλλον. Και με αυτόν τον τρόπο έχει παρατηρηθεί ότι έχουν μειωθεί πάρα πολύ τα ατυχήματα. Είναι και αυτό σημαντικό. Και μάλιστα την περασμένη δεκαετία στην Αμερική είχαν τρελαθεί οι Αμερικανοί με τους βιορυθμούς, είχε γίνει της μόδας. Πηγαίναν, υπήρχαν όπως υπάρχουν εδώ αυτά τα μηχανήματα και βάζεις μέσα για να σου πούν το σφιγμό ή το βάρος σου. Πηγαίνανε, πατάγανε κουμπάκια, βάζανε την ημερομηνία γεννήσεώς τους και τους έβγαζε ένα διάγραμμα και τους έλεγε με $1, ας πούμε, πώς είναι ο βιορυθμός τους. Και κάνανε σαν τρελή. Εν πάση περιπτώσει, αυτό έχει μείνει. Εγώ, κύριε Στρούμπο, για να μπω πάλι στην κουβέντα, θα πιαστώ από αυτή την κουβέντα που είπατε, ότι την περασμένη δεκαετία ήταν λίγο της μόδας στην Αμερική και πολλά πράγματα στην Αμερική περνάνε στη μόδα και αυτό. Τώρα τι γίνεται? Δηλαδή αυτή η μόδα έχει ξεσπάσει, τα μηχανήματα έχουν αποσυρθεί, τι γίνεται ο κόσμος? Και έχει περάσει πια η υπόθεση αυτή στα χέρια Αμερικών ερευνητών, οι οποίοι μας τα λένε αυτά και μας τα επιβεβαιώνουν στατιστικά? Ναι, όχι, δεν έχει περάσει η μόδα, αλλά δεν υπάρχει αυτό το πάθος, δεν υπάρχει πλέον αυτή, γιατί κάθε καινούριο έχει και κάποια, τέλος πάντων, ευξημένη κατανάλωση. Εντάξει, το βαρέθη ο κόσμος, το ξέρουν, λίγοι το ξέρουν, δεν το καλλιεργούν, δεν ασχολούνται. Πάντως τα εργοστάσια τα μεγάλα και οι μεγάλες ιδιωτικές επιχειρήσεις που το έχουν υιοθετήσει έχουν βρει, σε σχέση με τις ασφαλιστικές υπηρεσίες, έχουν βρει την ησυχία τους. Έχουν μειώσει πάρα πολύ τα εργατικά ατυχήματα. Κύριε Στρούμπο, και μια άλλη ερώτηση. Μήπως γνωρίζοντας τους κύκλους μας, ο καθένας μας, δηλαδή αν αρχίσουμε να ξεκινάμε από την ημερομηνία γεννήσεώς μας, γίνουμε λίγο προληπτικοί, δηλαδή θα είναι να κάνω εγώ, συγγνώμη για το εγώ, για να διευκολύνω λίγο την κουβέντα, ένα ταξίδι στην Αθήνα τη συγκεκριμένη μέρα που πέφτουν σταυρωτά οι δυο μου κύκλοι, ο φυσικός και ο συναισθηματικός, και θα το αναβάλω, θα κρατηθώ, θα πω δεν ταξιδεύω σήμερα. Ίσως κάποια υπόθεσή μου να πάει πίσω και αν πρόκειται για μένα λίγη η ζημιά. Φανταστείτε να είναι να ταξιδέψει ο Κλήτον και να συναντηθεί με το Ρώσο αρχηγό, όποιος είναι τότε, τι θα γίνει? Ναι, κοιτάξτε, μη σας κάνει εντύπωση, γιατί και αυτό έχει μελετηθεί. Βέβαια, 4 φορές το μήνα θα μου πείτε ή 5 φορές το μήνα το 20% της ζωής μας θα το φάμε στο σπίτι επειδή λένε οι κύκλοι έτσι. Όχι. Αλλά εκείνη την ημέρα, κύριε Αδαμόπουλε, ας μην τρέχετε με 120. Να είσαστε πιο προσεκτικός. Ξεκουραστείτε το προηγούμενο βράδυ, αφού θα ταξιδέψετε, να έχετε τα μάτια σας 24. Δεν σημαίνει, και θέλω να το τονίσω αυτό το πράγμα, δεν σημαίνει ότι επειδή βρισκόμαστε σε αυτή την κριτική ή κρίσιμη ημέρα, όπως λέμε, θα πάθουμε ατύχημα. Κάθε άλλο. Σημαίνει μόνο, αυτό είναι δυνητικό. Σου λέει ότι έχεις πιθανότητες, ότι σε προειδοποιεί ότι ο οργανισμός σου βρίσκεται σε μια φυσική ή συναισθηματική κατάσταση τέτοια, ώστε πιθανόν να σου ξεφύγει κάτι. Να είσαι αφηρημένος. Άμα είστε να σας δώσω, μισό λεπτό, να σας δώσω ένα παράδειγμα ορισμένων βιορυθμών σχετικά μόνο με αυτό το πράγμα. Είπατε για το πρόεδρο Κλίντον. Εγώ θα σας δώσω ένα παράδειγμα του πρόεδρου Κέννεντι, του φωνευθέντος. Εδώ έχω το βιορισμό του Τζον Κέννεντι, που τον σκοτώσαν στον Ντάλλας. Εστιάστε εδώ αν θέλετε. Λοιπόν, εδώ είναι ο βιορισμός του President Kennedy, έτσι, του πρόεδρου Κέννεντι. Κάποια στιγμή τον Νοέμβριο του 1963, στις 22 του μηνός, εδώ που ο συναισθηματικός κύκλος, ο πνευματικός κύκλος του Κέννεντι βρίσκεται στη κρίσιμη καμπή, εδώ τον δολοφόνησαν. Θα μου πείτε, τον δολοφόνησαν επειδή... Όχι, αλλά τι είχε γίνει? Ο πρόεδρος Κέννεντι είχε ειδοποιηθεί να λάβει μέτρα και δεν δέχτηκε να βάλει αλεξίσφαιρο αυτοκίνητο επειδή πνευματικός είχε πέσει πολύ.
δεν ήταν σε θέση να σκεφτεί αυτό που τον είχαν ειδοποιήσει άλλοι. Ενώ φυσικά και συναισθηματικά ήταν ανεβασμένος, είχε δηλαδή ευεξία και χαρά που θα πήγαινε εκεί, και φυσικά αισθανόταν πολύ δυνατός, πνευματικός, δεν είχε την προνοητικότητα να βάλει ένα αυτοκίνητο που να έχει αλεξίσφαιρα τζάμια. Και την έπαθε. Μία απάντηση σε αυτό. Δεν σημαίνει ότι επειδή το λέει ο Κύριος θα σκοτωνόταν ο Κέννεντι, απλώς σου είναι δυνητικό και σε προειδοποιεί για ορισμένα πράγματα. Αλλά επειδή αναφέραμε για το πνευματικό κύκλο, θα ήθελα επειδή δεν τελειώσαμε το πνευματικό κύκλο, και να πούμε τι σημασία έχει ο πνευματικός, ο τρίτος κύκλος, θα σας δώσω άλλα παραδείγματα. Πέστε μου, κύριε Αδαμόπουλε, εσείς έχετε παιδιά και το ξέρω πολύ καλά, και μάλιστα δίνουν εξετάσεις ή θα δώσουν κλπ. Κάπου σε αυτή την ηλικία πρέπει να είναι. Δεν έχει τύχει ποτέ, αν όχι τα παιδιά σας, κάποιος από τους πελάτες σας ή από τους ασθενείς σας ή από τους φίλους σας να πει ότι πήγε να γράψει το παιδί διαγώνισμα και κομπλάρισε? Ενώ τάξερε τα θέματα, δεν έγραφε. Τι πιο συνηθισμένο να λέμε, το ξέρω αυτό το πρόβλημα και δεν μπορώ να το λύσω. Μα εχθές το έλυσα, σήμερα δεν μπορώ. Πάει το παιδί μέσα να γράψει και μένει με το στυλό στα χέρια, δεν μπορεί να γράψει. Ή άλλοτε βλέπεις έναν στον δρόμο, πού τον ξέρω, δεν μπορώ να τον θυμηθώ. Και ενώ τον είχα δει πριν από 2 μέρες και τον θυμόμουν, χαιρέτησα, μιλήσαμε μαζί. Πριν από 2 μέρες, κύριε Αδαμόπουλε, ο πνευματικός σας ρυθμός ήταν υψηλός. Θυμόσαστε τα πάντα. Διαβάζατε, σαν φοιτητής είχατε καλή απόδοση, απορροφάτε τα μαθήματά σας εύκολα. Σήμερα βρίσκεστε εδώ και αυτό το φύλλο που είχατε δει πριν από 5 μέρες δεν μπορείτε να το θυμηθείτε. Το πρόβλημα το ξέρετε, αλλά δεν μπορείτε να το λύσετε. Γιατί δεν λειτουργεί το μυαλό εκείνη τη στιγμή. Μπλοκάρει το μυαλό σας. Ναι, και γιατί μερικοί πολιτικοί, επαγγελματίες πολιτικοί, θυμούνται ονόματα και ημερομηνίες και αυτά στο άστραμα που αυτοί δεν πέφτουν ποτέ. Κύριε Αδαμόπουλε, εσείς έχετε ασχοληθεί με την πολιτική, εσείς ξέρετε καλύτερα. Εγώ άμα μου ζητήσετε τους βιοριθμούς των πολιτικών θα σας τους δώσω. Αρκεί να μου πείτε την ημερομηνία γεννήσεως. Ωραία, λοιπόν. Κυρίες και κύριοι, με τον κύριο Στρούπο, το γνωστό παθολόγο στην πόλη μας, είμαστε σήμερα μαζί. Είναι μια ξεχωριστή εκπομπή, διότι δεν ασχολούμεθα με την παραδοσιακή ιατρική. Ο κύριος Στρούπος θέλησε λίγο να μας βάλει σε έννοιες καινούργιες και για την παραδοσιακή ιατρική, για τους βιορυθμούς, και με αυτούς τον έχουμε αφήσει και ασχολείται και μας ενημερώνει. Κάτι άλλο λοιπόν θέλετε να μας πείτε? Ναι, θα ήθελα έτσι να σας έδειχνα 2 παραδείγματα ακόμα διασήμων ατόμων πριν σας πω τι σχέση έχει ο βιορυθμός εκτός από την προσωπική μας, την ατομική μας κατάσταση και στη σχέση μας με το περιβάλλον, στη σχέση με τους συνανθρώπους μας, με την κοινωνία μας. Λοιπόν, εδώ έχω ένα άλλο βιορυθμό της Μέριλιν Μονρόε, γνωστή, έτσι, η οποία αυτοκτόνησε. Η Μέριλιν Μονρόε αυτοκτόνησε τον Αύγουστο του 1962, στις 5 Αυγούστου του 1962. Εδώ ο βιορυθμός της, ο φυσικός και ο συναισθηματικός, ήταν στην αθλία της κατάσταση, ήταν αρνητικά. Βρίσκονταν στη διπλή κριτική ημέρα, εκεί που τα ατυχήματα αυξάνονται. Πήρε τα χαπάκια της και αυτοκτόνησε. Γιατί? Όχι επειδή ήταν έτσι, επειδή ήταν αυτή η μέρα εκεί, αλλά επειδή συναισθηματικά δεν ήταν σε καλή κατάσταση. Είχε τα προβλήματά της, ήταν νευροφυτική, έπαιρνε τα χάπια της και εκείνη τη στιγμή οι 2 κύκλοι της τη ρίξαν τόσο πολύ χαμηλά που οδηγήθηκε να πάρει τα φάρμακα αυτά. Και ένα άλλο γνωστό, και μιλάω πάντοτε για γνωστούς και όχι για αγνώστους, είναι ο βιορυθμός του Elvis Presley, ο οποίος στις 16 Αυγούστου του 1977 ευρέθηκε νεκρός από δόση ναρκωτικών. Κοιτάξτε πού είναι οι βιορυθμοί του. Αυτός ήταν σε αθλία κατάσταση και οι 3 ήταν χαμηλά. Αυτοκτόνησε τη συγκεκριμένη μέρα. Αν λοιπόν αυτά τα πάρεις στατιστικώς και τα αναλύσεις, θα δεις ότι όλα αυτά τα ατυχήματα, το μεγαλύτερο ποσοστό τους συμβαίνει αυτή την περίοδο. Και λες, γιατί? Να γιατί. Γιατί ο ρυθμός μας, τα κύτταρά μας, όπως είπα από την αρχή, προσαρμόζονται σε αυτούς τους συνεχείς ρυθμούς. Και πάλι, κύριε Στρούπο, θα μπω στην κουβέντα με μια ίσως αφελή ερώτηση ή παρατήρηση. Θα μπορούσαμε τότε, ξέροντας το δικό μου βιορυθμό, το καθένας μας, και πότε είμαι στην άνοδό μου, να κλείνω ραντεβού για μια υπόθεση με τον βιορυθμό
του αντιπάλου μου, του πολιτικού αντιπάλου μου ή του επιχειρηματικού αντιπάλου μου, που γνωρίζοντας από κατασκοπία ίσως την ημέρα της γέννησής του μπορώ να βρω το βιορυθμό του, να του κλείνω ραντεβού, λοιπόν, να του κλείσω για μια μεγάλη υπόθεση ραντεβού, τότε που εγώ είμαι προς τα πάνω και εκείνος είναι προς τα κάτω, και άρα θα έχω περισσότερες πιθανότητες να τον κερδίσω. Βεβαίως, βεβαίως. Αυτό μη σας φαίνεται περίεργο. Το λέω με απόλυτη βεβαιότητα και σιγουριά. Βεβαίως. Εάν δώσετε μία παράσταση σε ένα θέατρο, είστε ηθοποιός, δώσετε μία παράσταση και είσαστε συναισθηματικώς φορτισμένος και χαμηλά, η παράσταση δεν θα είναι καλή, δεν θα μπορείτε να αποδώσετε. Αντιθέτως, η καλύτερη ερμηνεία θα είναι όταν ο βιορυθμός σας είναι ψηλός. Και οι καλύτερες business έχουν κλειστεί, οι καλύτερες δουλειές έχουν κλειστεί βάσει στατιστικών πλέον, γνωστό από αμερικανικές έρευνες, έχουν κλειστεί όταν ο βιορυθμός του επιχειρηματία βρίσκεται ψηλά. Μπορεί να σκέφτεται, μπορεί να είναι κατά κάποιο τρόπο πιο έξυπνος, οι απαντήσεις του να είναι πιο σωστές, πιο δραστήριος, η φυσική του κατάσταση να είναι καλή. Οπότε όλα αυτά έχουν σημασία στη σχέση με τους άλλους. Και αν έχω λίγο χρόνο να μιλήσω σχετικά με τη σχέση μας με τους συνανθρώπους μας όσον αφορά τους βιορυθμούς. Πάλι με παραδείγματα. Έχουμε μια συνεργασία με κάποιον συνεργάτη μας, με τον οποίο ανοίγουμε ένα κατάστημα, ένα μαγαζί. Δεν πάει καλά η επιχείρηση, διαλύεται. Γιατί? Όχι επειδή πιθανό να πει καλή επιχείρηση, αλλά δεν συνονούμεθα. Πόσες φορές έχει τύχει να μην μπορείτε να συνοηθείτε με τον άλλον? Διαλύονται οι συνεταιρισμοί. Δεν γίνεται καλή συνεργασία. Βλέπεις έναν στον δρόμο για πρώτη φορά και λες αυτόν δεν τον χωνεύω, δεν μου πάει. Δεν έχει συμβεί σε εσάς, κυρία Αδαμόπουλε, αυτό? Να πείτε αυτός είναι αντιπαθητικός για μένα. Αν αναλύσετε τους βιορυθμούς θα δείτε ότι αυτός είναι αρνητικός ή θετικός. Δεν μπορείτε να συνεννοηθείτε. Δεν γίνεται καλά η συνεργασία. Και πόσες άλλες φορές έχετε δει για πρώτη φορά κάποιον του ιδίου φίλου ή όχι και να τον έχετε συμπαθήσει αμέσως. Να πείτε τι καλό παιδί είναι αυτός, τι καλή γυναίκα είναι αυτή, τι ωραία. Τα πάτε, ταιριάζουν τα χνότα σας που λέει ο κόσμος. Αυτά λοιπόν είναι αποδεδειγμένα ότι ταιριάζουν και οι βιορυθμοί. Πάνε παράλληλα. Και εάν πρόκειται μεταξύ δύο συναθλητών, παραδείγματος χάρη πέστε ότι είναι δύο που τραβάνε κουπί. Για σκεφτείτε ο ένας να έχει φυσική ικανότητα ψηλή και ο άλλος να έχει χαμηλή. Θα τα πάνε θάλασσα. Εάν ταιριάζουν οι βιορυθμοί τους, από 75% και πάνω, θα έχουν πολύ καλή απόδοση. Εάν συνεταιρικά ταιριάζετε με τον συνεργάτη σας, με το φίλο σας, πάνω από 75% θα πάνε πάρα πολύ καλά. Τότε, κύριε Στρούμπο, εάν είναι να συνεργαστούμε με κάποιον, πέρα από το κεφάλαιο που θα του ζητάμε να βάλει, τις εγγύησεις που θα πρέπει να βάλει, θα πρέπει να του ζητάμε και το βιορυθμό του. Λοιπόν, κάτι τέτοιο σκέφτηκα και εγώ στην αρχή, κύριε Αδαμόπουλε. Βέβαια, αυτό δεν είναι πρακτικό, αλλά εμένα με έχει ενθουσιάσει, έχω ασχοληθεί πολύ καιρό και δεν σας κρύβω ότι πολλά πράγματα τα έχω κατά κάποιο τρόπο έχουν επαληθεύσει σύμφωνα με τις προβλέψεις μου και με τις στατιστικές μου. Θα ήθελα να σας έλεγα επίσης και κάτι που ενδιαφέρει όλους για το γάμο. Δεν ρωτάτε, δεν θα ρωτήσετε, δεν θα σας γεννηθεί απορία τι γίνεται με τη γυναίκα μας? Λοιπόν, πάλι αν ασχοληθούμε με τους βιορυθμούς, εάν ο γάμος, εάν οι βιορυθμοί είναι υψηλοί από 75% και πάνω, συναισθηματικά, φυσικά και πνευματικά, πάμε πάρα πολύ καλά με το έτερο ήμιση, αλλά σε λίγο καιρό θα δημιουργηθεί θέματα διαζυγίου. Αυτό είναι ένα ξεχωριστό κεφάλαιο, είναι ένα τρίκ που γι' αυτό σας λέω ότι πρέπει να ασχοληθεί πολύ κανένας με τους βιορυθμούς. Εάν ο γάμος έχει από 90 και πάνω % συμβατικότητα, compatibility που λέμε, πέφτεις σε μία τρομερή, μη σας φανεί περίεργο, σε μια τρομερή ρουτίνα, σε μια αδιαφορία, έχεις τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια με το έτερο ήμιση, που κάποτε μπουχτίζεις και λες δεν μπορώ. Και τα περισσότερα διαζύγια γίνονται από αυτό. Και έχει αποδειχθεί ότι η καλύτερη γάμη είναι από 45, όταν έχεις συμβατότητα βιορυθμών, από 45 έως 65. Ειλικρινά χαίρομαι που τα λέτε έτσι με πιστικότητα. Είχα ένα φίλο και προσπαθούσαμε να τον παντρέψουμε και του κάναμε τα προξενιά και του υποδείξαμε λοιπόν μια κοπέλα.
Και λέει, εντάξει, καλή κοπέλα, να δω και τη μάνα της. Θέλω να πω δηλαδή ότι τώρα θα λέμε καλή κοπέλα, να δούμε και το βιορυθμό της. Κυρίες και κύριοι, με τον κύριο Στρούμπο είμαστε σήμερα εδώ. Μιλήσαμε για την υγεία και πώς μπορούμε να την προστατέψουμε, την υγεία μας ο καθένας, και ο κύριος Στρούμπος μας πήγε σε ένα πρωτότυπο κεφάλαιο και μας μίλησε για τους βιορυθμούς μας, και πιστεύω ότι αρκετοί από εσάς μπορέσατε και παρακολουθήσατε αυτές τις έννοιες. Κύριε Στρούμπο, τι άλλο θέλετε να μας πείτε, διότι οι τεχνικοί ήδη μας κάνουν νόημα ότι τελειώνουμε. Όχι, δεν θα ήθελα να σας κουράσω άλλο. Αυτές τις απλές έννοιες ήθελα να δώσω. Βέβαια, όπως σας είπα, το κεφάλαιο είναι ατελείωτο. Πρέπει να διαβάζεις χρόνια και χρόνια για να καταλήξεις κάπου. Βασίζεται σε πολλή στατιστική και οπωσδήποτε οι στατιστικές σήμερα μετρώνται και λαμβάνονται υπόψη. Πάντως είναι εύκολο. Τελειώνοντας, θέλω να σας πω ότι κάθε ένας μπορεί, έχοντας την ημερομηνία του και βρίσκοντας ορισμένους πίνακες, να καταγράψει το διάγραμμά του και να δει σε ποιες μέρες είναι κατά κάποιο τρόπο αποδοτικός ή όχι, ή από πλευράς φυσικής, σωματικής δηλαδή, ή από πλευράς συναισθηματικής ή από πλευράς πνευματικής. Δηλαδή αν ένας θέλει να πάει να δώσει μια διάλεξη, δεν θα διαλέξει να είναι ο πνευματικός του κύκλος πολύ χαμηλά, γιατί πιθανόν να ξεχάσει ορισμένα πράγματα. Κυρίες και κύριοι, κύριε Στρούμπο, πιστεύω ότι ανάψατε λίγο φωτιές στους τηλεθεατές μας. Ενδεχομένως θα υπάρξουν αρκετοί που θα αμφισβητήσουν όσα ακούστηκαν. Εμείς πάντως σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που περάσατε, που ήρθατε και συζητήσαμε μαζί. Βέβαια θα θέλαμε να ξέρουμε την ημερομηνία γεννήσεώς σας για να ερχόμαστε στο ιατρείο σας την περίοδο που είστε στα πάνω σας. Ευχαριστώ πολύ κύριε Αδαμόπουλε που με καλέσατε, και όποτε με θελήσετε ή με ζητήσετε για αυτό το πράγμα, ευχαρίστως να τα συζητήσουμε. Όσο για την ημερομηνία κύριε Αδαμόπουλε, 7 Μαΐου είμαι, τώρα το χρόνο αφήστε το να το βρείτε εσείς. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Κύριε Στρούμπο, ευχαριστούμε που είσαστε κοντά μας. Καλή σας νύχτα. Ευχαριστώ.